'Cause you're hot and you're cold, yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down. Με τίποτα. Don't pay the ferryman, don't even fix it twice. Don't pay the ferryman until he gets you to the other side. Τα αγγλικά σου είναι χάλια. It's a sad, sad situation, and it's getting more and more upset. It's sad, so sad. Έχω μείνει ξερός. Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew. Το ήταν τραγικό. Shake it up, then you go. Oh, yes, Maria, ay, ay, ay. Then she goes, Maria. Έχεις δει τον εαυτό σου την ώρα που τραγουδάς? I can live, living it without you. I can give anymore. Δεν καταλαβαίνεις τι τραγουδάς. Και ρώσικα τραγουδά. Μας κοροϊδεύει. Νιέλε κοτσιριά τσιμπιά. Τρομερό. I have often told you stories about the way. Δεν μπορείς να τραγουδήσεις. Can you hear me now? Yes. Okay. Yes. Test. Test you. 1, 2, 1, 2, 1. Okay. It's working. Yes. Okay. Last night I dreamt of San Pedro, just like I never gonna knew the song. Συγγνώμη. Ποιος σου είπε ότι τραγουδάς, ρε αγάπη μου? Περίγυρός σου, η μάνα σου, οι φίλοι Οι σου. γονείς μου και οι φίλοι μου. Φίλους μπορείς να αλλάξεις, γονείς δεν μπορείς. Κάτι αγγλικό έχουμε? Το Fairy Tale του Αλεξάνδερ Ρίμπακ. Εγώ θα κάνω το βιολί. I'm in love with a fairy tale, even though it hurt, 'cause I don't care if I lose my mind, I'm already gone. Εσύ Παναγιώτη και ωραία μου υδραυλικός ήταν, αλλά το πήγε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, Παναγιώτη, θα μου κάνεις μια αφιέρωση? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Εδώ έτσι γράψουμε ένα... Έγινε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, για σας καλά, γεια σου. Γεια σου Παναγιώτη. Έστω και ένα αυτόγραφο χωρίς να μπορώ να γίνω καλλιτέχνης, καλό είναι. Μένει στην ιστορία. Οι προηγούμενοι υποψήφοι σίγουρα δεν θα πάρουν το Lower.